Ναι, ναι. Και τώρα υποδεχτείτε την παρουσιάστρια της εκπομπής «Η Ελλάδα παίζει» Μαριέτα Χρουσαλά. Καλημέρα σας! Καλημέρα! Καλό μήνα! Καλημέρα σας! Καλό μήνα να έχουμε! Καλή σεζόν! Τι να πω, καλή εβδομάδα! Καλώς μας ήρθατε για φέτος στην πρωινή μας παρέα! Καλημέρα τα σούλη μου! Καλημέρα! Συγγνώμη, δεν είχα χρόνο να είσαι εδώ, αλλά... Σήκω από πάνω και θα πιαστείς. Αλλά να σου πω κάτι, όλο το καλοκαίρι έτρεχα μωρέ να βρω όλα αυτά, ξέρεις, τα συμβόλαια, τους όρους, τους καινούριους. Κάτσε να ξαποστάσω λίγο γιατί έχω λίγο ταλαιπωρηθεί το τελευταίο διάστημα. Τι έγινε, Μαριέτα? Αλλά κατά τα άλλα, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Πού ήρθες? Πήγα σε πάρα πολλά μέρη. Ήρθα από εκεί, από την είσοδο του πλατό. Έχουμε ολοκένουργιο ανακαινισμένο πλατό. Λίγο με την καρεκλίτσα. Αυτή η καρέκλα. Για δεν είναι αυτή η καρέκλα, μου έρχεται από το εξωτερικό σε λίγες μέρες. Συγγνώμη, η καρέκλα σου έρχεται από πού έρχεται? Από το εξωτερικό. Αυτή θα η της καρέκλα πάρει μια ποιανού είναι? εβδομάδα γιατί είναι ένας γνωστού σχεδιαστή. Καλέ, τίποτα για τις πρόβες εδώ, για κάτι να παίζουν εκεί με κάτι ξυλουργικά. Δεν ξέρω τι την είχαν να την κάνουν. Συγγνώμη, Μαριέτα. Ορίστε. Η καρέκλα σου, γιατί έρχεται από το εξωτερικό? Αυτή η καρέκλα δεν ήταν η δικιά σου? Όχι, αυτή η καρέκλα, στο εξήγησα, δεν ήταν η δική μου. Η δική μου καρέκλα είναι γνωστού σχεδιαστή από το Λονδίνο, παρακαλώ, και θα είναι εδώ κοντά μας και αυτή στην παρέα μας στις 5 Σεπτεμβρίου. Προς το παρόν θα βολευτώ με μια απλή plexiglass. Γιατί εμένα μου είπαν να τη φτιάξω, ξέρεις. Α, τα φτιάξες όλα? Ναι. Είναι όλα έτοιμα? Τη βίδωσα, πολύ ωραία Τη καρέκλα. βίδωσες, Ναι. Μπράβο. Να σου πω, Τασούλη, Ναι. πώς και εσύ εδώ μέσα τώρα τόσο νωρίς? Τίποτα, ήρθα να φτιάξω λίγο έτσι το πλατό, να σου φτιάξω λίγο την καρέκλα. Εγώ ξέρω κανονικά έχουμε έναρξη 10 παρά 5 και να αποδεχτώ εδώ πέρα τον κόσμο στο καινούριο μας και πολύ ωραίο σκηνικό. Βεβαίως, βεβαίως. Και φυσικά να πάω να υποδεχτώ και τους συνεργάτες. Θα είναι όλοι οι συνεργάτες? Όλοι οι συνεργάτες και καινούργοι και παλιοί και αυτά. Ναι. Αχ, θα πάω σε αυτή τη μεριά, λέω, του σκηνικού, εδώ με τα πιόνια. Του κακιού. Καλά το είπα? Ναι, του κακιού, πολύ ωραίο. Ναι. Εσύ κάτσε εκεί πέρα για λίγο. Τίποτα, θα φτιάξω λίγο το καναπέ. Απλά κάτσε στη γωνίτσα γιατί είμαστε πολλοί. Σε Μη ποια σου πω γωνία? να κάτσεις στον μπράτσο της καρέκλας. Α, στον μπράτσο. Στον μπράτσο κάτσε. Ξέρεις, στον μπράτσο. Τον μπράτσο, ναι, θα καθίσω. Λοιπόν. Μου επιτρέπεις να πάω από πίσω? Να πας πάντα από πίσω περνάμε στο σκηνικό. Ευχαριστώ. Έτσι. Τίποτα, κατσαβίδι αφήνω. Μπράβο, άστο. Γιατί εγώ έχω πολύ κόσμο εδώ πέρα, παιδιά, να βάλω στο πλατό. Μετά θα πούμε τις καλημέρες εδώ πέρα στα παιδιά που ήρθαν και πάνω, για να είμαστε όλοι μαζί, έτσι να σας υποδεχτούμε καλά. Να ξεκινήσω. Ναι, έτσι σκηνοθέτη, δώσατε και εσείς το παρόν στην εκπομπή, τώρα το κατάλαβα. Γεια σας, τι κάνετε? Και αυτό δεν είναι τίποτα, που να δείτε στις άλλες εκπομπές τι έχω κανονίσει. Και ο σκηνοθέτης είναι αυτό ο είναι για ίδιος, έναρξη, Μαριέτα. έτσι, για να μην πάρετε πολύ αέρα. Λοιπόν, και ξεκινάω. 9 και 57 και 52 δευτερόλεπτα να υποδεχτώ Πρόδρομο Καθηνιώτη και εκείνο στην παρέα μας. Παναγία μου. Καλώς τον. Καλή Καλώς σεζόν, μας καλή ήρθες. σεζόν. Τι κάνεις, μαυριζημένος, κούκλος. Περάστε στα ενδότερα, παρακαλώ, από Ευχαριστώ εκεί. πάρα πολύ, Να πιούμε ευχαριστώ καφεδάκι, πολύ. έχουμε να πούμε πολλά και καινούργια θέματα. Θα σας τα πούμε όλα σε λιγάκι. Γεια. Α, ναι. Φυσικά δεν μπορεί να λείπει Ξανθιά από πρωινή παρέα. Ναι, σκηνοθέτη από κάτω το πλάνο ξεκίνα, ξέρεις εσύ. Σοφία, όχι εμένα, τη Σοφία Γκόσιου. Μα τι λέω τρελός για σένα που είσαι όλη μου η ζωή. Άκουσα να το ξελέω, ό,τι θέλω. Καλώς μας ήρθες και εσύ. Έτσι, αυτό είναι το αγαπημένο πλάνο του σκηνοθέτη. Που να έρθει και μετά η τρίτη της παρέας και η τέταρτη και η πέμπτη και... Ω, καλή, τι κοπέλες. Περάστε παρακαλώ, χαμός. Αυτό το τραγούδι το χόρευα πάρα πολύ στη Μυτιλήνιο που είχα πάει. τι Λέω έγινε? εγώ τώρα. Ανυπομονείς, μόνη εννοείται. Ανυπομονείς. Γεια. Να μπεις, έχεις αγχώς. Θα σου λυθεί μόλις υποδεχτώ τον Νίκο Παρτσέλη. Ήταν δικό μας για την αγάπη μας για το όνειρό μας. Καλώς τον. Καλημέρα, Καλώς καλή ήρθατε, εβδομάδα, αγόρι. καλό μήνα, καλή αρχή να έχουμε πάνω κάτω δεξιά και αριστερά. Ναι, όλα καλά με τη σχέση. Ποια σχέση και Θα τη βρείτε φέτος. Πονεμένη ιστορία. Περάστε παρακαλώ. Άτε. Ξανά το πλάνο από κάτω, κύριε σκηνοθέτη. Μ' αρέσει γιατί Γεια, πάω καλά. πριν από εσάς, εκεί που θα έπρεπε να είστε εσείς. Από κάτω ξεκινήστε να δω, ασημένιο παιδιλάκι, κούκλα, Φέιβο. Σε γυρεύω, ψάχνω να σε δω, έλα λίγο πιο
καλημέρα, εσείς γεια. είστε ύπαλοι και γνωρίζεστε. Έχουμε ακόμα κόσμο και λαό. Φυσικά δεν θα μπορούσαμε να πάμε παρακάτω, ρε παιδί μου, άμα δεν είχαμε κοντά μας τη συγκεκριμένη για να μας βοηθάει έτσι για τα μελούμενα και για τα αστρολογικά, Βίκη Παγιατάκη. Έχω την αίσθηση, την αίσθηση και κάθε βράδυ σε βλέπω στο όνειρό μου. Στο λέω αισθάνομαι, το διαισθάνομαι, πως κάτι τρέχει με σένα. Τάκη μου, καλώς ήρθες! Ευχαριστώ, Μαρία. σε βρήκαμε. Χαίρομαι που σε ξαναβρίσκω. Ναι, για τα καινούργια σου γυαλιά. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλούμε. Περάστε και εσείς, καθίστε από εκεί. Ω, ναι, αυτή η γυναίκα. Ψάχνεις ακόμα, Όχι, τον βρήκες! Τέλειο μακρύ κοντά μας! Είσαι άνθρωπος μου, το άλλο μισό μου, καθοδημένο και Συγγνώμη. Καλημέρα. Καλή μας αρχή, καλό μας μήνα. Θέλω να κάνεις μια στροφή γιατί σήμερα είσαι... Πω, όλα τα λεφτά τελειώνουν. Τα leather σου αυτά. Είπα να αλλάξω στυλ. Καλά έκανες, μας Να αρέσει. βάψω το μαλλί ξανθό, Ναι, να ανανεώθηκες. φορέσω ένα μπουφάν, να παρκάρω τη Χάρλεϊ έξω Ναι. και να σου έρθω. Πολύ ωραίο. 25χρονος που είναι. Περιμένει στη γωνία. Παρακαλώ από εκεί. Γιατί τώρα, νομίζετε ότι αυτοί είμαστε. Κάνετε λάθος. Αυτοί ήμασταν Συγγνώμη, έχεις κι άλλους. Εμείς Βεβαίως. δεν είμαστε. Εγώ κι εγώ. Εσύ πού εσύ. Ε, Τι εσύ, κάτσε παιδί μου, έχω τους καινούργιους εδώ πέρα. Περίμενε. καινούριους? Ποιος εσύ, περίμενε λίγο. Εδώ περιμένει, παιδιά. Είναι ακτύπητο δίδυμο. Δεν σας... Γιατί να πω τώρα για τα καινούργια παιδιά που έχουμε στην παρέα μας και χαιρόμαστε πάρα πολύ. Δυναμώστε μουσική για να υποδεχτούμε Παναγιώτη Καποδίστρια, Ελεάνα Τριφίδου. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Give a sex bomb, sex bomb. You're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Baby, you turn me on. Ξεκινήσω από τον άντρα. και Καλή μας περάσω χρονιά. Στη γυναικάρα. Καλώς μας ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε. Τι κάνετε. Είμαστε καλά. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Χαιρόμαστε πάρα που πολύ. είστε Εμείς στην να δεις. παρέα μας. Κάποιοι δεν χαίρονται, βέβαια, αλλά μην το κάνετε θέμα. Μας νοιάζει. Και τουλάχιστον εμείς τα πλάνα εδώ τα έχουμε από πάνω προς τα κάτω. Γιατί το λες αυτό, γιατί το μαρτυράς αυτό. Μ' αρέσει αυτή η διαφορά. Είδες. Στην Ελεάνα τα πλάνα θα είναι από πάνω προς τα κάτω. Δεν χρειάζεται από κάτω προς τα Ναι, πάνω. ναι, ναι. ερώτηση. Όχι. Εγώ δεν θα είμαι στην ομάδα σου. Εσύ Εγώ δεν θα μπω Δεν μέσα. είχαμε υπολογίσει την έναρξή μας. Εσύ δεν είσαι. Συγγνώμη, εγώ θα μπεις δεν θα εσύ είμαι μέσα? στην ομάδα σου. Έχει στείλει. Ή να σε στείλουμε. Συγγνώμη, δεν ήταν μέσα από την αρχή. Βασικά δεν ξέρω πώς βρέθηκε μέσα. Δεν ξέρω. Είναι για τη δική μας εκπομπή ο Τάσος, κυρία Κουτσελίνη. Πάρ' το Πού πάνω θα σου. κάνει είσοδο. Πάρ' το πάνω σου, αγόρι μου. Πήγαινε πρώτα, Πάρ' το πάνω. πήγαινε στην έξοδο και κάνε είσοδο. Όπως μόνο εσύ ξέρεις. Με θάρρος. πίσω. Για να ξέρεις από πού μπαίνουν άλλη φορά. Χατ, βάλε μουσική! Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκαμε.